Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα συνεχίσουμε το Grassman, αυτό που είχαμε κάνει στο προηγούμενο βίντεο. Πάμε να επιβιώσουμε. Έσκαψα λίγο, έφυγα από εκεί που ήμασταν. Έφτιαξα κάποια πραγματάκια όπως βλέπετε εδώ. Είχα φτιάξει ένα σπιτάκι μικρό. Θέλουμε μπριζολίτσα. Ας αυτός ανυπώσει εγώ εδώ. Έλα εδώ γουρούνι. Ωραία. Σκοτώσαμε και αυτό το γουρούνι, αλλά δεν είχε κρέας. Αγελάδα πρέπει να βρούμε. Όταν παιδιά πάρουμε, όχι διαμάντια, όταν παιδιά πάρουμε καλό εξοπλισμό στο κράστημα, θα παίξουμε, θα πάμε στη σπηλή, θα βρούμε κανένα diamond. Όχι. Ωραία, ευτυχώς έχουμε ένα μήλο. Ωραία. Ότι έχουμε λίγη ζωή. Ωραία. Και τώρα ψάχνουμε το μυστικό για να βρεις village χωριό είναι να ανεβαίνεις στα βουνά και να πηγαίνεις σε πεδιάδα που να μην έχει πολύ. Και να μην έχει λίγο χώρο, να έχει πεδιάδα που λέμε. Όπα, εκεί πέρα στο βάθος παίζει να έχει village. Παίζει να έχει village. Παιδιά, πάμε και από εδώ. Όχι, από εδώ είναι άμμος, δεν έχει εδώ village. Μην πέσουμε. Μας έβαλε διαφημίσεις. Δεν πειράζει. Από εδώ. Τώρα πάμε να κατεβούμε. Κατεβούμε με έναν καλό τρόπο να μην πέσουμε. Γιατί έχουμε λίγη ζωή, δεν έχουμε γεμάτη. Και έχουμε πολλές πιθανότητες να πεθάνουμε. Και εμείς τώρα, παιδιά, πρέπει να πάμε εκεί. Ωραία. Ωραία. Παιδιά, κατεβήκαμε με ασφάλεια και γρηγοράδα. Όχι ρε φίλε. Ναι παιδιά, θα φτάσαμε γρήγορα. Πάμε από εδώ. Πρέπει, συγγνώμη Γιλάδα.
Έλα μωρή. Ω παιδιά, μάλλον βρήκαμε village. Μάλλον από εδώ πίσω βρήκαμε village. Παιδιά. Χάθηκα, ωραία. Εδώ πάμε ευθεία. Μάλλον βρήκαμε village χωριό. Όχι, όχι, όχι. Πήγαμε σε λίμνη. 2 πρόβατα. Θέλουμε πρόβατο. Για να φτιάξουμε κρεβάτι. Και παιδιά, δεν βρήκαμε κανένα village σήμερα. Και τα λέμε, πάμε να βρούμε κάπου να μείνουμε πρώτα. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας παιδιά.